Όταν η δυσκολία συναντά την επιμονή, εκεί αρχίζει να ξεδιπλώνεται η πραγματική ιστορία των πρωταθλητών. Οι αληθινοί πρωταθλητές είναι αυτοί που όταν πέφτουν, σηκώνονται ξανά. Στον κόσμο του πρωταθλητή, κάθε παλμός αντυχεί αποφασιστικότητα, κάθε ανάσα μαρτυρά δύναμη. Δεν πρόκειται μόνο για τις νίκες, τα τρόπαια ή το χειροκρότημα. Πρόκειται για το ταξίδι. Ένα ταξίδι γεμάτο δοκιμασίες, πειθαρχία, υδρότα, θυσίες, πόνο. Ένα συνεχόμενο κυνήγι που μέσα από αυτό οι πρωταθλητές χτίζουν αντοχή, τελειοποιούν τεχνική, βελτιώνουν την ταχύτητά τους, αναπτύσσουν την τακτική τους. Οι πρωταθλητές δεν γεννιούνται στο βάθρο. Χτίζονται μέσα από τις αντικσότητες. Σηκώνονται νωρίς, προπονούνται σκληρά και ποτέ δεν τα παρατάνε. Γνωρίζουν ότι η επιτυχία δεν χαρίζεται. Κερδίζεται μέσα από αμέτρητες προσπάθειες και αφοσίωση. Ακόμη και στις περιπτώσεις που μπορεί να αντιμετωπίζουν σοβαρούς τραυματισμούς ή νιώθουν ότι το σώμα τους παραιτείται, καταφέρνουν όχι μόνο να υπερβαίνουν τα όρια τους, αλλά και να ανακαλύψουν ότι οι πραγματικές τους δυνατότητες είναι ανεξάντλητες. Μέσα από τον αθλητισμό, παλεύοντας για τα όνειρά τους, φτάνουν στο σημείο να ξεπεράσουν τον εαυτό τους. Ο δρόμος προς τη νίκη είναι γεμάτος προκλήσεις. Πίστεψε εσύ στον εαυτό σου όταν κανείς άλλος δεν το κάνει. Μην αφήσεις κανέναν να ασκήσει αρνητική επιρροή πάνω σου. Επικεντρώσου στο στόχο σου. Έχει εμπιστοσύνη στις δυνάμεις σου. Ακόμη και όταν οι δυσκολίες φαίνονταν υπέρβλητες, θυμήσου αυτό. Κάθε πρόκληση είναι μια ευκαιρία. Κάθε αποτυχία ένα μάθημα. Συνέχισε να γράφεις τη δική σου ιστορία σαν πρωταθλητής. Γιατί οι πρωταθλητές γράφουν ιστορία με το μελάνι της νίκης.